Ήταν το έτος 1593 και το σκηνικό ήταν η πόλη της Μανίλας στις Φιλιππίνες, ένα πολυσύχναστο κέντρο της ισπανικής απικιακής δραστηριότητας. Ο Γκίλ Περές ήταν ένας Ισπανός φρουρός, ένας από τους πολλούς που είχαν την αποστολή να προστατεύουν το παλάτι του κυβερνήτη. Η ζωή του μέχρι τότε ήταν καθημερινή και ήσυχη. Αλλά αυτή η ήσυχη ζωή είχε ανατραπεί με την πρόσφατη δολοφονία του κυβερνήτη της Μανίλας. Ο Περές ήταν αποδυναμωμένος μέχρι το σημείο να αισθάνεται λιπόθυμος και να έχει θολή όραση. Ξαφνικά τον περιέβαλε μια δύναμη που αργότερα δεν θα μπορούσε να περιγράψει και βρέθηκε στην άλλη άκρη του πλανήτη, 12.000 χιλιόμετρα μακριά, στη πόλη του Μεξικού. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Η αποκάλυψη έγινε από την πένα του Αμερικανού ιστορικού Τόμας Σάλι Μποντζανβιέ. Στις αρχές του 1900, οι κάτοικοι της πόλης του Μεξικού ήταν οι θεματοφύλακες του χρονικού του Περές. Επίσημα μεξικάνικα έγγραφα περιγράφουν με λεπτομέρειες έναν φυλακισμένο Ισπανό φρουρό από τη Μανίλα γύρω στο 1593, έναν φυλακισμένο στους λαβύρινθους διαδρόμους του χρόνου. Ο Φρέι Γκασπάρ ντε Αγκουστίν, ένας θεολόγος που γεννήθηκε στη Μαδρίτη, του οποίου τα λόγια έδωσαν ακόμη περισσότερη ζωή στην ιστορία, σε μια επιστολή που έγραψε σε ένα έμπιστο. Από τους πολυσύχναστους δρόμους της ισπανικής πρωτεύουσας μέχρι τις ακτές των Φιλιππίνων, ο Σαγκουστίν μοιράζεται την αφήγηση όχι ως ένα απλό ανέκδοτο, αλλά ως μια αδιαμφισβήτητη αλήθεια. Στην επιστολή του αποκαλύπτει μία διάσταση της αφήγησης που υπερβαίνει το καθημερινό, τη μυστική δύναμη της μαγείας που φέρεται να οδήγησε τον στρατιώτη σε όλες τις υπήρους και τον χρόνο. Μέσα στους πολυσύχναστους πλακόστρωτους δρόμους της Μανίλα του 16ου αιώνα, όπου η ίντρικα διαρρέει σε κάθε ρήγμα, ξεδιπλώνεται η ασυνήθις ιστορία του Γκίλ Περές. Ένας φρουρός στο παλάτι του κυβερνήτη, ο Περές, βρέθηκε σε ένα νεμοστρόβιλο αχαλήνωτων διαστάσεων, ένα ταξίδι που αψήφισε τα όρια τόσο του χρόνου όσο και του χώρου. Ήταν το 1593, μια εποχή καλυμμένη με τα μυστήρια του αχαρτογράφητου. Καθώς ο Περές στεκόταν σε επιφυλακή, μια ανεξήγητη δύναμη τον άρπαξε από το περιβάλλον του και τον έσβρωξε σε όλη την απέραντη έκταση του πλανήτη. Μέσα σε ένα δευτερόλεπτο μεταφέρθηκε στην καρδιά της πόλης του Μεξικού, ένα διακρατικό άλμα που αψήφισε κάθε λογική και τον άφησε μπερδεμένο, ντυμένος με πανοπλία ξένη στα βασίλεια του Μεξικού. Παραδόξως για τον Περές δεν είχε περάσει καθόλου χρόνος. Η νύχτα πριν από αυτό το σουρεαλιστικό γεγονός ήταν γεμάτη ένταση στη Μανίλα. Ο κυβερνήτης Γκόμες Περές Ντασμαρίνιας είχε πέσει θύμα των Κινέζων πειρατών, βυθίζοντας την πόλη σε μια κατάσταση αβεβαιότητας. Παρά το χάος, οι φρουροί διατήρησαν τη θέση τους στο παλάτι, περιμένοντας το διορισμό ενός νέου ηγέτη. Μέσα σε αυτή την αναταραχή, ο Περές είχε μια ξαφνική κρίση ζαλάδας και εξάντλησης. Υπέκυψε σε μια στιγμή ανάπαυσης, στηριζόμενος στους τοίχους του παλατιού με τα μάτια του κλειστά. Σε ένα δευτερόλεπτο η πραγματικότητά του διαλύθηκε. Όταν ο Περές ξανά άνοιξε τα μάτια του, βρέθηκε να στέκεται ανάμεσα στο μεγαλείο της πόλης του Μεξικού, χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από το πόστο του που τώρα ανήκει στο αντιβασιλείο της Νέας Ισπανίας. Τα νέα για το ανεξήγητο ταξίδι του Περές εξαπλώθηκαν στους δρόμους της πόλης του Μεξικού σαν πυρκαγιά. Οι ντόπιοι ήταν ταυτόχρονα γοητευμένοι και τρομοκρατημένοι από τον μυστηριώδη Ισπανό στρατιώτη που είχε εμφανιστεί από το πουθενά στο κέντρο της πόλης. Οι φήμες για την άφιξή του ταξίδεψαν γρήγορα πέρα από τους απλούς ανθρώπους που τον είχαν συναντήσει για πρώτη φορά, σε λόγιους θεολόγους, ακόμη και έναν φρουρό. Σύντομα ο φρουρός συνέλαβε τον Περές και τον έφερε στο παλάτι του αντιβασιλέα της Νέας Ισπανίας, τον Λουίς ντε Βελάσκο. Η φυλάκισή του έδωσε περισσότερη ζωή στην ιστορία.
Τις εβδομάδες που ακολούθησαν ήταν καθημερινό θέμα συζήτησης σε όλη την πόλη. Οι μελετητές διαφωνούσαν σχετικά με την υλοτεχνική, καθώς δεν υπήρχε πλοίο για να εξηγήσει την άφιξη του Περές. Οι ιερείς συλλογίστηκαν τις θεϊκές επιπτώσεις και εξέτασαν αν αυτό θα μπορούσε να είναι έργο του διαβόλου. Ο Λουίς Ντε Βελάσκο ήταν μορφωμένος και κοσμικός άνθρωπος που γνώριζε πολύ καλά την Ισπανική Αυτοκρατορία γενικά. Ο Ντε Βελάσκο ανέκρινε εκτενώς τον Περές, είπε σε έγγραφα της εποχής ότι όχι μόνο αναγνώρισε την πανοπλία της πολιτικής φρουράς της Μανίλας, αλλά ότι αποχώρησε εντυπωσιασμένος από τις λεπτομέρειες και την ειλικρίνεια που παρήχε ο στρατιώτης. Ανάμεσα στις ιστορίες του παρελθόντος του, ο Περές αποκάλυψε μια αφήγηση τόσο εκπληκτική που κρεμόταν στον αέρα σαν τη μυρωδιά μιας επικείμενης καταιγίδας. Μίλησε για την πρόσφατη δολοφονία του κυβερνήτη. Σε μια απομακρυσμένη γωνία των Μολούκων, ο τρομερός ηγέτης έψαχνε για νέα εδάφη για να κατακτήσει και είχε πέσει θύμα Κινέζων κοπηλατών που εξεγέρθηκαν εναντίον του. Η αφήγηση του Περές ζωγράφισε μια ζωντανή εικόνα που έπληξε την πόλη μετά το θάνατο του κυβερνήτη. Η αποτυχία του κυβερνήτη να ορίσει διάδοχο δημιούργησε μια ατμόσφαιρα γεμάτη ένταση, όπου εξέχοντες Ισπανοί συμμετείχαν σε ένα φωνικό χορό για την επιθυμητή θέση. Ο αέρας ήταν γεμάτος αντιπαλότητα, καθώς το κενό της εξουσίας αντιχούσε στους πέτρινους διαδρόμους της απικιακής πολιτικής. Η αποκάλυψη του Περές δεν θα έμενε για πολύ μέσα στα ιερά τείχη της κυβέρνησης και της εκκλησίας. Με απίστευτη ταχύτητα η είδηση διαδόθηκε στους δρόμους της πόλης του Μεξικού, πράγμα που καταγράφηκε σε επιστολές και ιστορικά αρχεία της εποχής. Κατά τη διάρκεια του έτους 1593, τα πλοία δεν έπλεαν από τις Φιλιππίνες προς τη Νέα Ισπανία. Επειδή κανένα πλοίο από τις Φιλιππίνες δεν είχε φτάσει στο Μεξικό για τουλάχιστον 10 μήνες, ήταν ήδη Οκτώβριος. Ο Ντε Βελάσκο είχε ήδη υποθέσει ότι τα νησιά είχαν πρόβλημα. Η ιστορία του Περές απλώς του έδωσε το πλαίσιο για το τι είχε συμβεί. Ωστόσο, ο Περές δεν απελευθερώθηκε. Ανταυτού δόθηκε στην υπηρεσία της Ιεράς Εξέτασης κατόπιν αιτήματός της. Τον φυλάκισαν και συνέχισαν να τον ανακρίνουν για κάποιο διάστημα στο Μεξικό. Κατόπιν τον μετέφεραν στις ακτές του Σάντα Ντομίνγκο στη Καραϊβική. Τον φυλάκισαν εκεί όχι μόνο λόγω κατηγοριών για λιποταξία, αλλά και για ανίερη πίστη που τον χαρακτήριζε υπηρέτη του διαβόλου. Κλειδωμένος στα βάθη της φυλάκισης, ο Περές μαράζει στο σκοτάδι. Ένα πλοίο από τη Μανίλα θα έφτανε τελικά στις μεξικανικές ακτές για άλλη μια φορά, αλλά δεν θα ήταν μέχρι το Μάριο του επόμενου έτους το νωρίτερο. Οι άνθρωποι στο πλοίο έφτασαν πρόθυμοι με τα νέα της δολοφονίας, μόνο για να ανακαλύψουν ότι οι πολίτες της πόλης του Μεξικού ήταν ήδη ενήμεροι και με μεγάλη λεπτομέρεια. Όταν τους είπαν για τον Γκίλ Περές, κάποιοι στο σκάφος ισχυρίστηκαν ότι τον ήξεραν και ότι θα μπορούσαν να τον αναγνωρίσουν. Η Ιερά Εξέταση επέστρεψε τον Περές στο Μεξικό κατόπιν αιτήματος του αντιβασιλέα. Κατά την άφιξή τους, μερικοί συμπεριλαμβανομένων των ναυτικών μπόρεσαν να αναγνωρίσουν το Περές. Αυτό όχι μόνο θα εδραιώσει την ιστορία στους ανθρώπους στην πόλη του Μεξικού, αλλά και σε εκείνους που σύντομα θα επιστρέψουν στη Μανίλα και την Ισπανία για να διαδώσουν την ιστορία σε όλη την υπόλοιπη αυτοκρατορία. Κατά τη διάρκεια του χρόνου του με την Ιερά Εξέταση, ο Περές είχε αποδείξει ότι ήταν ένας έθερμος χριστιανός. Η Ιερά Εξέταση δεν είχε πλέον λόγους να υποψιάζεται για μαγεία, τουλάχιστον όχι από το χέρι του Περές. Σε συνδυασμό με το γεγονός ότι η ιστορία του για τη δολοφονία είχε τώρα επιβεβαιωθεί, η Ιερά Εξέταση απέσυρε όλες τις κατηγορίες και τον απελευθέρωσε. Μπήκε στο επόμενο διαθέσιμο πλοίο για τη Μανίλα και προφανώς επέστρεψε στην πατρίδα του. Σε αυτό το σημείο το τι συνέβη στον Περές μετά την επιστροφή του στις Φιλιππίνες μπορεί να μην γίνει ποτέ γνωστό. Πολλοί πιστεύουν ότι ποτέ δεν έφτασε εκεί, αλλά μάλλον συνέχισε να τραβιέται μέσα από το χώρο και το χρόνο. Αυτό που δεν τίθεται υπό αμφισβήτηση είναι ότι ο λαός της πόλης του Μεξικού του 16ου αιώνα ήταν γεμάτο φήμες για τη δολοφονία του κυβερνήτη της Μανίλα, εβδομάδες αν όχι μήνες πριν προφανώς να λάβουν επίσημη ανακοίνωση. Η ενιγματική ιστορία του Ισπανού φύλακα που ταξιδεύει στο χώρο και στο χρόνο βρίσκεται στο σταυροδρόμι της ιστορίας και του φανταστικού. Είναι μια ιστορία που επιμένει για περισσότερα από 400 χρόνια μετά τα γεγονότα που λέγεται ότι συνέβησαν.
Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας για το περιστατικό. Τι πιστεύετε ότι συνέβη πραγματικά? Είναι μια αληθινή ιστορία ή απλά μια ιστορία φαντασίας? Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσετε το like για υποστήριξη και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.